Λοιπόν, έχουμε αυτή την καρέκλα που είναι λεκιασμένη και λερωμένη. 2. 3. Ωραία, έχουμε 4 καρέκλες, σωστά? Ναι. 4. Και πάμε στον καναπέ. Έχουμε λεκιάσματα. Μαρκαδόρους. Παντού είναι λεκιασμένα. Τα μαξιλάρια αφαιρούνται, σωστά? Ναι, αφαιρούνται αυτά. Όλα, και ωραία. Τα μαξιλάρια, ξέρετε, πλυντήριο. Δεν γίνονται γιατί θα γίνουν και μουσκεμα. Ναι, όχι. Οπότε, κάτι άλλο από πίσω στην πλάτη δεν βλέπω να έχει λέρωμα. Ωραία. Αυτά.